Έτσι μιλώ για σένα και για μένα, επειδή σ' αγαπώ. Και στην αγάπη ξέρω να μπαίνω σαν πανσέλινος από παντού. Για το μικρό το πόδι σου μες στα χανή σεντόνια να μαδάω για σεμιά. Κι έχω τη δύναμη αποκοιμισμένη να φυσώ, να σε πηγαίνω μέσα από φεγγερά περάσματα και κρυφές της θάλασσας στοές, υπνοτισμένα δέντρα με αράχνες που ασημίζουνε. Ακουστάς έχουν τα κύματα, πως χαϊδεύεις, πως φυλάς, πως λες ψιθυριστά το τι και το τριγύρω στο λαιμό, στον όρμο. Πάντα εμείς το φως και η σκιά, πάντα εσύ τα αστεράκι και πάντα εγώ το σκοτεινό πλεούμενο. Πάντα εσύ το λιμάνι κι εγώ το φανάρι το δεξιά, το βρεμένο μουράγιο κι η λάμψη επάνω στα κουπιά. Ψηλά στο σπίτι με τις κλιματίδες, τα δετά τριαντάφυλλα, το νερό που κρυώνει. Πάντα εσύ το πέτρινο άγαλμα και πάντα εγώ η σκιά που μεγαλώνει. Το γερτό παντζούρι εσύ, ο αέρας που το ανοίγει εγώ, επειδή σ' αγαπώ και σ' αγαπώ. Πάντα εσύ το νόμισμα κι εγώ η λατρεία που το εξαργυρώνει. Τόσο η νύχτα, τόσο η βοή στον άνεμο, τόσο η στάλα στον αέρα, τόσο η σιγαλιά. Τριγύρω η θάλασσα η δεσποτική, καμάρα του ουρανού με τ' άστρα, τόσο η ελάχιστη σου αναπνοή, που πια δεν έχω τίποτε άλλο μες στους 4 τοίχους, το ταβάνι, το πάτωμα, να φωνάζω από σένα και να με χτυπάει η φωνή μου, να μυρίζω από σένα και να αγριεύουν οι άνθρωποι. Επειδή το αδοκίμαστο και το απαλού φερμένο δεν τα αντέχουν οι άνθρωποι. Κι είναι νωρίς, μ' ακούς? Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτόν, αγάπη μου, να μιλώ για σένα και για μένα. Είναι νωρίς ακόμη μες στον κόσμο αυτόν, μ' ακούς? Δεν έχουν εξημερωθεί τα τέρατα, μ' ακούς? Το χαμένο μου αίμα και το μητερό μ' ακούς, μαχαίρι, σαν κρυάρι που τρέχει μες στους ουρανούς και των άστρων τους κλόνους τσακίζει. Μ' ακούς? Είμαι εγώ. Μ' ακούς? Σ' αγαπώ. Μ' ακούς? Σε κρατώ και σε πάω και σου φορώ το λευκό νηφικό της οφειλίας. Μ' ακούς? Πού μ' αφήνεις? Πού πας? Και ποιος, μ' ακούς, σου κρατεί το χέρι πάνω από τους κατακλυσμούς? Οι πελώριες λιάνες και των ηφαιστείων οι λάβες, θα έρθει μέρα, μ' ακούς, να μας θάψουν. Και χιλιάδες ύστερα χρόνοι, μ' ακούς, λαμπερά θα μας κάνουν πετρώματα. Μ' ακούς? Να γυαλίσει επάνω τους η απονιά, μ' ακούς, των ανθρώπων και χιλιάδες κομμάτια να μας ρίξει. Μ' ακούς? Στα νερά, ένα-ένα, μ' ακούς? Τα πικρά μου βότσα να μετρώ, μ' ακούς? Κι είναι ο χρόνος μια μεγάλη εκκλησία, μ' ακούς? Όπου κάποτε οι φιγούρες, μ' ακούς, των Αγίων βγάζουν δάκρυ αληθινό, μ' ακούς? Οι καμπάνες ανοίγουν αψηλά, μ' ακούς? Ένα πέρασμα βαθύ να περάσω. Περιμένουν οι άγγελοι με κεριά και νεκρόσιμους ψαλμούς. Πουθενά δεν πάω, μ' ακούς? Ή κανείς, ή κι οι δύο μαζί, μ' ακούς? Το λουλούδι αυτό της καταιγίδας και μ' ακούς, της αγάπης, μια για πάντα το κόψαμε, μ' ακούς? Και δεν γίνεται να ανθίσει αλλιώς, μ' ακούς? Σ' άλλη γη, σ' άλλο αστέρι, μ' ακούς? Δεν υπάρχει το χώμα, δεν υπάρχει ο αέρας που αγγίξαμε, ο ίδιος, μ' ακούς? Και κανείς Κύπουρος δεν ευτύχησε σ' άλλους καιρούς από τόσον χειμώνα και από τόσους βοριάδες, μ' ακούς?
να τεινάξει λουλούδι. Μόνο εμείς, μ' ακούς? Μες στη μέση της θάλασσας, από μόνο το θέλημα της αγάπης, μ' ακούς? Ανεβάσαμε ολόκληρο νησί, μ' ακούς? Με σπηλιές και με κάβους και ανθισμένους γκρεμούς. Άκου, άκου. Ποιος μιλεί στα νερά και ποιος κλαίει? Ακούς? Ποιος γυρεύει τον άλλο? Ποιος φωνάζει? Ακούς? Είμαι εγώ που φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω. Μ' ακούς? Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Μ' ακούς? Για σένα έχω μιλήσει σε καιρούς παλιούς, με σοφές παραμάνες και μαντάρτες απόμαχους. Από τι να είναι που έχεις τη θλίψη του αγριμιού, την αντάβια στο πρόσωπο του νερού του τρεμάμενου. Και γιατί λέει να μέλη κοντά σου να έρθουν, που δεν θέλω αγάπη, αλλά θέλω τον άνεμο, αλλά θέλω της ξέσκεπης όρθιας θάλασσας τον καλπασμό. Και για σένα κανείς δεν είχε ακούσει. Για σένα ούτε το δίκταμο, ούτε το μανιτάρι στα μέρη τα ψηλά της Κρήτης. Τίποτα. Για σένα μόνο δέχτηκε ο Θεός να μου οδηγεί το χέρι, πιο εδώ, πιο εκεί, προσεκτικά σ' όλο το γύρο του γυαλού του προσώπου, τους κόλπους, τα μαλλιά, στο λόφο κυματίζοντας αριστερά. Το σώμα σου στη στάση του πεύκου του μοναχικού, μάτια της περηφάνειας και του διάφανου βυθού, μέσα στο σπίτι με το σκρίνιο το παλιό, τις κίτρινες δαντέλες και το κυπαρισόξυλο. Μόνος να περιμένω πού θα πρωτοφανείς, ψηλά στο δώμα ή πίσω στις πλάκες της αυλής, μετάλογο του Αγίου και το αυγό της Ανάστασης. Σαν από μια τοιχογραφία καταστραμμένη, μεγάλη όσο σε θέλησε η μικρή ζωή, να χωράς το κεράκι τη στεντόρια λάμψη, την ηφαιστειακή, που κανείς να μην έχει δει και ακούσει τίποτα μες στις ερημιές, τα ερειπωμένα σπίτια, ούτε ο θαμμένος πρόγονος άκρη-άκρη στον αυλόγυρο για σένα, ούτε η γερόντισσα μόλεται στα βοτάνια για σένα. Μόνο εγώ, μπορεί και η μουσική που διώχνω μέσα μου, αλλά αυτή γυρίζει δυνατότερη για σένα, το ασχημάτιστο στήθος των 12 χρονών, το στραμμένο στο μέλλον με τον κρατήρα κόκκινο. Για σένα σαν καρφίτσα η μυρωδιά η πικρή που βρίσκει μες στο σώμα και που τρυπάει τη θύμηση. Και να το χώμα, να τα περιστέρια, να η αρχαία μας γη. Έχω δει πολλά και η γη μέσα από το νου μου φαίνεται ωραιότερη. Ωραιότερη μες στους χρυσούς ατμούς η πέτρα η κοφτερή, ωραιότερα τα μπλάβα των ισθμών και οι στέγες μες στα κύματα, ωραιότερες οι αχτίδες όπου δίχως να πατείς περνάς, αίτητη όπως η θεά της Σαμοθράκης πάνω από τα βουνά της θάλασσας. Έτσι σε έχω κοιτάξει, που μου αρκεί να έχει ο χρόνος όλος αθωωθεί, μες στα βλάκι που το πέρασμα σου αφήνει, σαν δελφίνι πρωτόπυρο να ακολουθεί και να παίζει με το άσπρο και το κιανό. Η ψυχή μου νίκη, νίκη όπου έχω νικηθεί πριν από την αγάπη, και μαζί για τη ρολογιά και για το γκιούλ μπρισίμι πήγαινε, πήγαινε κι ας έχω εγώ χαθεί μόνος, κι ας είναι ο ήλιος που κρατείς ένα παιδί νεογέννητο, μόνος, κι ας είμαι εγώ η πατρίδα που πενθεί, ας είναι ο λόγος που έστειλα να σου κρατεί δαφνόφυλλο, μόνος, ο αέρας δυνατός, και μόνος το λοστρόγγυλο βότσαλο στο βλεφάρισμα του σκοτεινού βυθού, ο ψαράς που ανέβασε και έριξε πάλι πίσω στους καιρούς τον παράδεισο. Στον παράδεισο έχω σημαδέψει ένα νησί, απαράλλαχτο εσύ,
και ένα σπίτι στη θάλασσα με κρεβάτι μεγάλο και πόρτα μικρή έχω ρίξει με στάπατα μια νυχό να κοιτάζομαι κάθε πρωί που ξυπνώ. Να σε βλέπω μισή να περνάς στο νερό και μισή να σε κλαίω μες στον παράδεισο.